Διότι έχουμε δυστυχώς ορισμένες εξελίξεις άσχημες, με την έννοια ότι οι δανειστές δεν είναι πλέον ικανοποιημένοι με τους όρους που έχουν επιβάλει στην Ελλάδα και προκειμένου να δώσουν καινούριο δάνειο, διότι αγαπητοί τηλεθεατές απέτυχε το μνημόνιο, μας φέραν μια συνταγή και εδώ έχει σχέση, άκουσα και τον Στρόσκαν τον είδα που έλεγε όταν είχε έρθει στην Ελλάδα ότι να μην λέει πυροβολά με τον γιατρό. Αλλά εδώ ήρθαν αυτοί οι άνθρωποι, το Δέλτα Νιτάφ, η Ευρωζώνη και υποτίθεται το έπαιζαν ειδικοί και μας έδωσαν, ήμασταν ας πούμε στο νοσοκομείο κατά αυτούς, μας έδωσαν λοιπόν μια συνταγή, μας είπαν τη θεραπεία και αντί να βγούμε υγιείς πήγαμε στην εντατική, παραλίγο να πεθάνουμε. Επομένως, οι ίδιοι έχουν τεράστια ευθύνη γιατί μας έχουν οδηγήσει σε αυτή την κατάσταση, μαζί και η κυβέρνηση φυσικά, και όλο αυτό το πράγμα οδηγεί ουσιαστικά στην υπερχρέωση. Διότι πάντοτε σκοπός του Δέλτα Νιτάφ, αγαπητοί τηλεθεατές, και το έχουμε πει σε αυτή την εκπομπή, ήταν να υπερχρεωθεί η χώρα και να ξαναζητήσει δανεικά, για να πάρει και άλλα δανεικά. Και κάθε φορά που θα παίρνει δανεικά, να υπονομεύεται η εθνική της ανεξαρτησία και να δίνει επιπλέον διάφορες παραχωρήσεις. Ακούστε τώρα τι μας ζητούν, πριν δώσω το λόγο στον κύριο Μπασκόζο για να έχω το σχόλιο του. Μας ζητούν πλέον για να δώσουν τα 60 δισεκατομμύρια νέο δάνειο, τα οποία προσέξτε θα μας τα δώσουν για να πληρώσουμε τα ομόλογα και τα δάνεια του 12 και του 13, δηλαδή μας δίνουν τα λεφτά για να τα ξαναδώσουμε πίσω, να πληρώσουμε τα παλιά δάνεια, και ζητάνε υποθήκευση της ακίνητης περιουσίας της χώρας. Μάλιστα ο κ. Παπανδρέου είπε το εξής, είναι λέει, δεν αποδέχεται, αν θυμάμαι κάπως έτσι το είπε, να ζητάνε οι ξένοι εγγυήσεις είτε ένα νησί είτε τα αρχαιολογικά μνημεία. Ερώτημα πρώτο, ποιος του ζήτησε αυτές τις εγγυήσεις, να μας το πει. Δεύτερον, υπάρχουν πράγματι οι πιέσεις αυτές, όπως λένε οι δημοσιογράφοι. Μάλλον εγώ καταλαβαίνω ότι προετοιμάζεται η κοινή γνώμη, ούτως ώστε να επιτρέψουν υποθήκευση της κρατικής περιουσίας και των αρχαιολογικών χώρων, υποτίθεται ως εγγύηση για να μας δώσουν το δάνειο. Εσείς τι εικόνα έχετε για αυτά τα θέματα, κύριε Μπασκόζο? Καταρχάς, φίλε Νότι, να ξεκαθαρίσουμε ότι εγώ σαν γιατρός θέλω να κρατηθώ πολύ μακριά από την ιατρική τύπου Στροσκάν. Γιατί αυτή η ιατρική και αυτές οι οδηγίες που δίνει είναι πιο πολύ οδηγίες ευθανασίας. Αυτό κάνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και επίσης να πούμε και μια άποψη που κατά τη γνώμη μου είναι σωστή, ότι μπορεί να μην πετυχαίνει όσον αφορά τους λογιστικούς στόχους ή να μην φαίνεται ότι πετυχαίνει το μνημόνιο, αλλά εγώ πιστεύω ότι το χρέος χρησιμοποιείται σαν ένας μοχλός για να κάνουν αυτά που με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία τα κάνανε. Δηλαδή το κόψιμο των μισθών, το κόψιμο των συντάξεων, την υποβάθμιση της κοινωνικής ασφάλισης. Αυτά ήταν στόχοι. Χρησιμοποιούν το μνημόνιο για να τα κάνουν. Και σε αυτό πετυχαίνουν πάρα πολύ καλά. Και το ερώτημα, για να έρθω και σε αυτό που με ρώτησες, αγαπητέ φίλε, είναι ποιος δίνει το δικαίωμα σε αυτή την κυβέρνηση, πρώτον, που υπέγραψε το μνημόνιο, και δεύτερον να συνεχίζει αυτές τις πολιτικές και να φτάνει μάλιστα στο άκρον άοτο και να συζητά ακόμα και την υποθήκευση της δημόσιας περιουσίας. Μα η δημόσια περιουσία δεν ανήκει σε αυτή την κυβέρνηση. Ανήκει στον ελληνικό λαό, ανήκει στους εργαζόμενους. Δεν έχουν κανένα δικαίωμα να το κάνουν αυτό. Πολύ δε περισσότερο δεν έχουν και κανένα δικαίωμα να προχωρήσουν σε αυτό το περίφημο σύμφωνο για το ευρώ. Δηλαδή στο ευρωπαϊκό μνημόνιο, όπως το λέμε εμείς. Ποιος τους δίνει αυτό το δικαίωμα? Ήρθαν στον ελληνικό λαό και τον ρώτησαν και του είπαν ότι αυτό είναι το πρόγραμμά μας, ψήφισέ μας. Κανείς δεν το έχει κάνει αυτό. Και εγώ δεν καταλαβαίνω, αγαπητέ κύριε Μαριά, πώς είναι δυνατόν εκπρόσωπος της κυβέρνησης, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ο κύριος Πεταλωτής, να απαντάει στην αίτηση πολιτικού αρχηγού για να δοθεί δημοσιότητα στο τι συζήτησαν την περασμένη εβδομάδα στο Λουξεμβούργο, να λέει ότι αυτά είναι παιδιαρίσματα. Παιδιαρίσματα είναι το αίτημα, η απέτηση του ελληνικού λαού να ξέρει τι συζητάει η κυβέρνησή του για το μέλλον του και για τη δημόσια περιουσία. Αυτά είναι τραγικά που ζούμε. Και επειδή ακριβώς δεν τους δίνει κανείς το δικαίωμα, κατά τη γνώμη μας, εμείς θέλουμε να βάλουμε τον ελληνικό λαό σε κίνηση. Θέλουμε, παίρνοντας εμείς την πρωτοβουλία, κάποιος έπρεπε να την πάρει την πρωτοβουλία, να πούμε στον ελληνικό λαό ότι δεν είναι χαμένο το παιχνίδι. Ελάτε μαζί μας. Συσπηρωθείτε σε αυτή την πρωτοβουλία. Αν γίνουμε χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες, αν γίνουμε εκατομμύρια, μπορούμε να πετύχουμε την ανατροπή αυτών των πολιτικών. Μπορούμε να απαιτήσουμε το δημοψήφισμα και να το πετύχουμε. Εδώ είναι τα θέματα που βάζετε. Πρώτον, μυστική διπλωματία, την οποία έκανε η κυβέρνηση και ο Γιώργος Παπανδρέου και
για την ένταξη στο προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τώρα στο Λουξεμβούργο, που ουσιαστικά ρυθμίστηκαν από ό,τι φαίνεται ή συζητήθηκαν οι όροι του δεύτερου δανείου, δηλαδή η εγγραφή υποθήκης στη δημόσια περιουσία, και θα πω και μερικές άλλες λεπτομέρειες για τους τηλεθεατές να έχουν υπόψη. Δεύτερο θέμα, δεν έχει κανένα δικαίωμα η συγκεκριμένη κυβέρνηση αλλά και η ίδια η Βουλή να πάρει τέτοιες πρωτοβουλίες και να προχωρήσει. Αυτά είναι θέματα του ίδιου του ελληνικού λαού. Το αν θα δεχτεί ή όχι υποθήκευση δημόσιας περιουσίας, πλουτοπαραγωγικών πηγών, δεν έχει δικαίωμα ούτε η Βουλή να το κάνει αυτό. Πρέπει λοιπόν να ερωτηθεί ο ελληνικός λαός, ο οποίος, εάν ερωτηθεί, είμαι βέβαιος, όπως το λέτε κι εσείς, ότι θα πει όχι στο Ευρωπαϊκό Μνημόνιο, όχι στο Σύμφωνο για το ευρώ, όχι στην κινεζοποίηση της ζωής. Και πράγματι το τρίτο στοιχείο, η υπερχρέωση ήταν πάντοτε ο στόχος του ίδιου του μνημονίου και το πέρασμα της αντιλαϊκής αυτής πολιτικής, επομένως κατά την έννοια αυτή πέτυχε αυτό το οποίο ήθελαν. Αλλά από ό,τι έχω δει στη συζήτηση τώρα, και αγαπητοί τηλεθεατές, προσέξτε τι θέλουν να κάνουν. Θέλουν λοιπόν να πετύχουν πρώτον όλα τα έσοδα που έχει το ελληνικό κράτος από τα διόδια, γιατί τα λεφτά που πληρώνουν στα διόδια πηγαίνουν στις εταιρείες, αλλά ένα πολύ μεγάλο μέρος πηγαίνει στο κράτος. Αυτά λοιπόν θέλουν να τα παίρνει απευθείας η Τρόικα. Δεύτερον, διάφορα έσοδα που μπορεί να υπάρχουν σε τελωνεία ή από συγκεκριμένους φόρους, αυτά θέλει να τα πάρει απευθείας